Είναι το τελευταίο ποίημα από το τρίτο βιβλίο, στη Φλέβα της Πέτρας. Ποιητική. Κάποτε θα καταφέρω να μιλήσω για το κομμάτι σίδερο που έχω καρφωμένο στο σπλάχνα, για το μέταλλο που σπρώχνει το μεδούλι στις δύο χαράδρες, δεξιά και αριστερά στους κορτάφους, και δεν αφήνει τα μάτια να δουν τίποτα, πέρα από το βουνό της άγριας λαχτάρας. Μέχρι τότε, ας αρκούμε σε ασκήσεις ύφους, που μείωπες οι δήμονες θα βαφτίζουν ποίηματα. Είναι ωραίο να σε λένε ποιήτρια. Είναι και αυτό μια δίκαιη ανταλλαγή. Δίνεις τα σπλάχνα σου, παίρνεις τον τίτλο. Ανόητοι εσείς που θαρούσατε πως θα γελάσετε το αίμα. Μη μου δίνετε πια συγχαρητήρια. Μοναχά πάρτε το καρφί από τα μάτια μου. Και αν δεν μπορείτε, έστω σταθείτε από κάτω και βαστάξτε τα καυτά πετράδια που μου καίνε τη γλώσσα.